Τα κορίτσια γενικά είχαν από την αρχή της σεζόν μια πολύ καλή πορεία. Τώρα για το Πανελλήνιο πραγματικά πήγανε πιο καλά από ό,τι πέρσι τουλάχιστον. Φέτος παίξανε πιο δυναμικά, πιστεύανε πολύ περισσότερο σε νίκες, κάνανε πιο ωραία παιχνίδια, πιο δυνατά παιχνίδια, καταφέρανε να μπουν στην τετράδα των μεταλλίων. Βέβαια μετά το άγχος μας για να παίξουμε πολύ δυνατά παιχνίδια, να φτάσουμε στον τελικό, το θέλαμε πάρα πολύ, αλλά όλο αυτό λίγο μας άγχωσε παραπάνω, δεν καταφέραμε να πάρουμε το αποτέλεσμα στον ημιτελικό. Σίγουρα δεν είναι εύκολο, σίγουρα είναι παιδιά, είναι νεάνιδες, είναι μικρά κορίτσια. Παιχνίδι με το παιχνίδι, πάντα οι δυσκολίες υπάρχουν, η ψυχολογία είναι διαφορετική σε κάθε μάτς. Σίγουρα κάποια παιδιά με κάποια μάτς αγχώνονται λίγο περισσότερο, με κάποια άλλα όχι. Πάρα πολλοί είναι οι παράγοντες που παίζουν ρόλο. Εντάξει, παρόλα αυτά, ναι, παιχνίδι με το παιχνίδι, μάτς με το μάτς δυναμώνουν τα παιδιά. Και οι χαρακτήρες χτίζονται και πιο σκληρές γίνονται και με πιο πολύ θάρρος θα μπουν κάθε φορά, με περισσότερες εμπειρίες, καλύτερα χτυπήματα. Σιγά σιγά, δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη, θέλει δουλειά. Οι ομάδες ήταν όλες πάρα πολύ καλές και γενικά υπήρχε μεγάλος ανταγωνισμός. Δεν υπήρξε κάποιο παιχνίδι το οποίο να μην ήταν καλό. Ακόμα και κάποιες ομάδες που είχαν μικρότερα παιδιά σε ηλικίες και αυτά έπαιζαν υψηλό επίπεδο. Ο ανταγωνισμός είναι καλό να ανεβαίνει, γιατί αυτό σημαίνει ότι ανεβαίνει και το επίπεδο κάθε φορά. Αυτό αποδείχτηκε και από τις ανατροπές που είπαμε προηγουμένως. Δηλαδή, είδαμε και με το προηγούμενο μάτς πριν τους ημιτελικούς ότι ενώ ήμασταν πίσω, γυρίσαμε το μάτς, τα καταφέραμε, μετά μπήκαμε στον ημιτελικό, ήμασταν μπροστά, ήρθε πάλι το παιχνίδι να βρισκόμαστε πίσω, ξαναφέραμε το παιχνίδι στα ίσα. Εντάξει, όταν φτάνεις να παίζεις στο τελευταίο μάτς που είναι σαν να είναι 0-0 όλο το σκορ και έχεις κάνει όλο αυτό τον αγώνα, σίγουρα το άγχος μεγαλώνει, σίγουρα τα παιδιά έχουν ήδη κουραστεί από και τα προηγούμενα μάτς. Κάποιος πρέπει να κερδίσει, κάποιος πρέπει να χάσει. Αυτή τη φορά δεν ήμασταν εμείς αυτοί που τα καταφέραμε. Οι αντίπαλοι μας ήταν φυσικά πάρα πολύ καλοί, όπως είναι πάντα κάθε φορά που παίζουμε μεταξύ μας. Πιστεύω την επόμενη φορά να μην τους κάνουμε αυτό το χατήρι και να τους πάρουμε τη νίκη τελικά. Εφηβικό έχουμε διακρίσεις από την τρίτη γυμνασίου, που και στην τρίτη γυμνασίου είχαμε συμμετάσχει στο τελικό και πέρσι. Φέτος δεν τα καταφέραμε. Σίγουρα θα το θέλαμε πολύ, αλλά η απόδοσή μας δεν ήταν αυτή που θέλαμε. Είμαστε και Δευτέρα Λυκείου. Φέτος δεν τα καταφέραμε, αλλά είχαμε μια σταθερή απόδοση όλη τη χρονιά. Μείναμε στην Α2. Στον νέων γυναικών είχαμε καταφέρει να φτάσουμε στο τελικό και να βγούμε δεύτερες. Τώρα δεν το καταφέραμε, αλλά δεν πειράζει. Δείξαμε και στους ομίλους, βγήκαμε πρώτες και στο προημιτελικό καταφέραμε να κερδίσουμε τα τάβλα. Δεν ήταν μια εύκολη ομάδα. Με την Καβάλα χάσαμε 3-2 και στο διπλό 3-2 πολύ ωριακά. Χάσαμε στις λεπτομέρειες, θα μπορούσαμε να είχαμε κερδίσει, αλλά συνεχίζουμε για τους επόμενους αγώνες. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, το ότι είμαστε όντως μια δεμένη ομάδα. Με τα περισσότερα παιδιά έχουμε ξεκινήσει από Δευτέρα Δημοτικού και προπονούμαστε μαζί. Και τα μεγαλύτερα παιδιά στην πορεία άρχισαμε να κάνουμε παρέα μαζί τους. Στην τρίτη γυμνασίου κιόλας είχαμε νέες προσθήκες στην ομάδα που τους αγκαλιάσαμε όσους ήρθαν πάρα πολύ γρήγορα και νιώσαμε πάρα πολύ γρήγορα ότι είμαστε όλοι μαζί μια ομάδα. Και είναι πάρα πολύ όμορφο το ότι έχεις άτομα να σε στηρίζουν, να σε καταλαβαίνουν. Αυτό. Πρώτη άποψη είναι άμα χάνεις, όποτε χάνεις ένα τελικό, είναι το δυσάρεστο. Πάντα είναι. Ειδικά αν είσαι ο περσινός πρωταθλητής. Αλλά αν το καλοσκεφτείς μετά, με δεύτερη σκέψη, παλέψαμε, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Τα ξαναείπα και στο Άντερ 21, τα κορίτσια φοιτήτριες είναι, δεν κάνουν τόσο πολύ προπόνηση. Η Καϊτατζή που ήταν μαζί μας αυτή τη φορά δεν ήταν η Πετσίβα γιατί είναι μεγαλύτερη στην κατηγορία, δίνει Πανελλήνιες. Με δεύτερη σκέψη ότι πρέπει να είμαστε και ευχαριστημένοι. Αλλά το παλέψαμε, αυτό έχει σημασία. Τα κορίτσια έχουν πάρει σε όλες τις κατηγορίες από 2 πανελλήνια πρωταθλήματα σε ομαδικό. Έχουν το know-how. Απλά τους λείπει η προπόνηση. Εγώ νομίζω στα κρίσιμα σημεία
και στον όμιλο με τον Ολυμπιακό και στον ημιτελικό με τον Ταύρο ότι έπαιξε ρόλο αυτό, η εμπειρία σε τελικούς και ημιτελικούς. Έχουμε δύο κορίτσια, την Αλεξούδη και την Καϊτατζή, που είναι η μία νούμερο 3, η άλλη νούμερο 5. Και την Καϊτατζή είναι γνωστά οι στόχοι, για την Αλεξούδη είναι γνωστοί οι στόχοι. Πάντα ο στόχος είναι ένα μετάλλιο ανεξαρτήτου χρώματος. Η Δημητριάδη για ό,τι καλύτερο μπορεί. Ο στόχος είναι πάντα να παλεύεις και να προσπαθείς να κάνεις αυτό που είναι να κάνεις. Για τα διπλά, για τα μεικτά, όλα ο στόχος μας είναι πάντα τα μετάλλια και τα καλά πλασαρίσματα. Σίγουρα ήταν αρκετά αγχωτικό, γιατί περιμέναμε το αποτέλεσμα να είναι τουλάχιστον 3-1 και μπήκα εγώ στο τέταρτο μάτς και έχασα από τη Μαυροματάκη τη Στέλλα. Σίγουρα ήταν πολύ αγχωτικό εκεί στο 2-2, ότι έπρεπε σίγουρα να πάρουμε το διπλό και να μπούμε στον τελικό. Όταν όμως κερδίσαμε και γενικά από την αρχή της σημερινής μέρας και χθες, λέγαμε θα μπούμε να το πάρουμε. Και μπήκαμε με την ψυχολογία ότι θα κάνουμε τα πάντα για να πάρουμε τον τίτλο. Σίγουρα με ψυχραιμία, με υπομονή και με καθαρό μυαλό. Όσο γίνεται σιγά σιγά, με ανάσες και με σωστή τακτική. Τελευταία ερώτηση, κινδυνεύετε να πάθετε υπερκούποση? Εγώ συγκεκριμένα? Όχι, το σωματείο. Όχι, όχι. Νομίζω ότι έμεινε το παιδικό και το πανπαιδικό. Για μένα είναι η πρώτη φορά που παίρνω εφήβων νεανίδων. Είναι μια χρονιά η οποία ήταν καταπληκτική. Μετά των νέων ανθρώπων ήρθαμε εδώ πέρα ως πρώτο φαβορί. Εγώ προσωπικά πρώτο φαβορί ποτέ δεν υπήρξα σαν ομαδικό στα 3 χρόνια που ήμουν στη Χάνθ. Νομίζω ότι ήταν πολύ η πίεση μεγάλη και εγώ πιεσμένος και τα κορίτσια στο νούμερο 1. Παίξαμε 2 παιχνίδια σήμερα και με το Χανιά και με το Καβάλα πάρα πολύ δύσκολα και γενικά η Καβάλα και τα Χανιά και ο Ταύρος και ο Ολυμπιακός και τα Δαδάβλα ήταν πολύ σταθερές ομάδες. Τα κορίτσια τα απεξήλθαν άλλη μια φορά. Πολύ δύσκολα με τα Χανιά και έτσι πως ήρθε και η ήττα της Στέλλας για πρώτη φορά από την Στέλλα τη Μαυροματάκη. Ζοριστήκα λίγο τα κορίτσια στο διπλό, περάσαμε στον τελικό, εκπληκτικός τελικός, πολύ καλή πόντη και η Γκαϊτατζή εμφανίστηκε μετά από πολύ καιρό. Νομίζω ότι τα κορίτσια φέτος δείξανε τι αξίζουν, όχι πιο πολύ σε ατομικό επίπεδο έχουν αποδείξει. Σαν ομαδικό όμως, η λέξη ομάδα που θα το πω για ακόμη μια φορά μετράει. Αυτή η ομάδα ξεκίνησε πριν 3 χρόνια Σαλαμίνα και κατάφερε φέτος να πάρει ένα εφήβο νεανίδων, αφού πέρσι χάσαμε στον ημιτελικό. Και μπορείς να το πεις ότι αν τριτώσει το καλό και στο παιδικό, θα είναι μια χρονιά η οποία μπορεί να μείνει και αξέχαστη στη Χάνθ. Στο μάτς με τα Χανιά ξεκινήσαμε 1-0 πίσω, το κάναμε 2-1 και εκεί που είπαμε ότι η Στέλλα θα κερδίσει, θα μπει μέσα να κερδίσει, να λήξει 3-1, γίνεται η ήττα που δεν μου έχει συνηθίσει η Στέλλα τα 3 χρόνια και εντάξει, και δικαιολογημένα μέσα στο πρόγραμμα είναι αυτό. Εδώ τώρα θα έρθει η έννοια της ομάδος. Μπήκαν οι μικρές μέσα στο διπλό, παρότι χάσαν το πρώτο σετ πολύ εύκολα 11-1, 11-2, δεν θυμάμαι τώρα, κάποια στιγμή ξεκίνησε 8-0 κτλ. Βρήκαν το σθένος και τα ψυχικά αποθέματα να γυρίσουν αυτό το παιχνίδι, να το κερδίσουμε τελικά 3-2, πολύ πολύ δύσκολα. Συγχαρητήρια στην ομάδα των Χανίων, πολύ δυνατή ομάδα. Το περιμέναμε ούτως ή άλλως ότι θα ήταν ντέρμπι. Βρήκαν τα ψυχικά αποθέματα, γυρίσαν το παιχνίδι. Και η Στέλλα που είχε χάσει πανηγύριζε και αυτή απ' έξω και η Κατερίνα και εγώ και φυσικά και τα κορίτσια δώσαν ό,τι είχαν και δεν είχαν. Δεν είναι εύκολο όταν είσαι έτοιμος να κερδίσεις 3-1 και από εκεί που είσαι έτοιμος να κερδίσεις 3-1 γίνεται 2-2 και πρέπει να μπεις μέσα να παίξεις. Γιατί ήταν παιχνίδι το οποίο έχουν παίξει πάρα πολλές φορές τα 2 ζευγάρια. Ντέρμπι, θα ήταν αναμενόμενο το παιχνίδι ντέρμπι στα χαρτιά και μέσα στο τραπέζι. Νομίζω στα κρίσιμα σημεία είμαστε λίγο πιο ψύχρεμοι, πιο θα πω μέταλλο πρωταθλητή για να προχωρήσουμε και στο τέλος ήμασταν εμείς οι νικητές. Συγχαρητήρια και στις υπόλοιπες ομάδες ξανά ακόμη μια φορά. Πολύ καλό τουρνουά, πολύ δυνατές ομάδες όλες. Και γενικά είναι αυτό που λέω, ότι χάνει πρώτη ή χάνει δεύτερη, οφείλεις να παίξεις, είναι ομάδα, παίζεις και για την ομάδα, παίζεις για τον εαυτό σου, παίζεις για την ομάδα, για το σύλλογο, για τον προπονητή και μετά για όλους τους υπόλοιπους.